Γεια σας κυρίες και κύριοι, κοντά μας έχουμε δύο από τους αρχηγούς του Γασικής, τον Άκη τον Κυπρέο και τον Στέλιο Δημάκη, οι οποίοι θα μας μιλήσουν για τη μέχρι τώρα πορεία της ομάδας, την προετοιμασία δηλαδή, μια εβδομάδα πριν την έναρξη των επίσημων υποχρεώσεων. Παιδιά, προχθές είχαμε ένα φιλικό με την Έδεσα, δεύτερη φορά τεθήκαμε αντιμέτωποι με την Αεροπό, Νικηφόρο. Ποιες είναι οι απόψεις σας για το συγκεκριμένο, για το φίβο συγκεκριμένο? Εντάξει, είναι ένα φιλικό προετοιμασίας, δεν έχει σημασία τόσο το αποτέλεσμα. Εμείς προσπαθούμε να βρούμε τα πατήματά μας, να δεθούμε πιο πολύ μεταξύ μας και στην άμυνα και στην επίθεση. Κερδίσαμε κιόλας. Σίγουρα μας χαροποιεί αυτό, αλλά δεν ήταν ο στόχος μας. Δεν κοιτούσαμε το αποτέλεσμα παρά να πιάσουμε μια καλή απόδοση για να μπορούμε να συνεργαστούμε μετέπειτα στην πορεία. Εσείς Τέλειο, έμεινες ικανοποιημένος από την εμφάνιση? Νομίζω ότι δεν μπορούμε να είμαστε ευχαριστημένοι απόλυτα από την ροή του παιχνιδιού και όπως πήγε ο καθένας ξεχωριστά και ατομικά και σαν ομάδα. Από εκεί πέρα νομίζω ότι θα βελτιωνόμαστε μέρα με τη μέρα, δεν πρέπει να μας αγχώνει τίποτα. Είμαστε εδώ μια παρέα, περνάμε καλά, οι προπονήσεις είναι πολύ δυνατές, δουλεύουμε όλοι πολύ σωστά. Από εκεί πέρα νομίζω ότι όλα θα έρθουν μόνα τους. Είχαμε κάποιες ατυχίες σίγουρα, όπως πιστεύω περισσότερες ομάδες. Είχαμε κάποιους τραυματισμούς. Εντάξει, νομίζω ότι τα πράγματα πηγαίνουν καλά και θα πάνε ακόμα καλύτερα στην πορεία. Νομίζω ότι θα είμαστε έτοιμοι για την Αθήνα, για το Πανελλήνιο πρώτη αγωνιστική. Πρώτη αγωνιστική σε 8 μέρες. Ποια είναι τα σημεία που πρέπει να βελτιώσει η ομάδα, ούτως ώστε όλοι τη θεωρούν ότι φαβορεί για το συγκεκριμένο αγώνα στην Πρεμιέρα? Ναι, σίγουρα δεν πρέπει να μας αγχώνει τίποτα. Ότι πρέπει να κερδίσουμε είναι δεδομένο. Από εκεί και πέρα νομίζω ότι στην επίθεση έχουμε κάποια θέματα ακόμα. Πρέπει να βελτιώσουμε αρκετά πράγματα. Στην άμυνα το μόνο που χρειαζόμαστε και πιστεύω ότι θα μας κάνει πιο δεμένους και πιο οργανωμένους στην άμυνα είναι το πάθος. Δηλαδή, άμα κάνουμε πάθος μέσα στο γήπεδο, νομίζω ότι παίζουμε πολύ καιρό ένας δίπλα στον άλλον, καταλαβαίνουμε πότε ο ένας θα κλείσει, πότε θα βγει κτλ. Αυτό νομίζω ότι αυτό είναι το κλειδί, είναι το πάθος. Και Άκη, το δυνατό μας όπλο είναι και η άμυνα και φέτος? Φυσικά δεν είναι το δυνατό μας όπλο η άμυνα, εκεί στηριζόμαστε, έχοντας τον ίδιο κορμό με πέρσι, τα ίδια πατήματα στην άμυνα και στην επίθεση, αλλά κυρίως για την άμυνα, όπου θα προσπαθήσουμε να εγκλωβίσουμε κάθε αντίπαλο, με σκοπό να φύγουμε στις αντεπιθέσεις και στις οργανωμένες επιθέσεις. Και επειδή μίλησες για κορμό, η ομάδα, εσείς φυσικά οι δύο αλλά και σχεδόν όλοι οι παίκτες, είναι από εδώ από το Κιλκής. Αυτό βοηθάει ως προς το ότι γνωρίζετε από μωρά από τα ηλικιακά και ξέρετε το ένα στο παιχνίδι του άλλου, όπως είπε και ο Στέλιος. Σίγουρα πολύ θετικό και νομίζω ότι αυτό θα βγαίνει σιγά σιγά μέσα στο γήπεδο. Είχαμε μια περίεργη χρονιά πέρσι με την έννοια ότι είχαμε κάποια σκαμπανεβάσματα στις απόδοσεις της ομάδας, να ξεκινήσαμε καλά. Νομίζω ότι αυτό δεν θα γίνει φέτος, ότι θα κάνουμε μια πορεία αρκετά σταθερή, θα προχωράμε σταθερά βήματα και θα βελτιωνόμαστε. Αυτό πιστεύω. Και πώς πιστεύετε ότι θα φέρετε τον κόσμο στο γήπεδο? Σίγουρα ότι αυτό ότι είμαστε όλοι κλειδισιώτες και ξέρουμε τους περισσότερους και μας ξέρουν, βοηθάει στο να έρθουν στο γήπεδο, δηλαδή είναι φίλοι μας οι περισσότεροι έξω, γνωστοί μας. Θα προσπαθήσουμε να τους προσελκύσουμε όσο το δυνατόν πιο πολύ για να έρθουν να μας στηρίξουν, να μας βοηθήσουν, γιατί και αυτοί αποτελούν ένα σημαντικό κομμάτι για την ομάδα, μας βοηθάνε να ανέβουμε εμείς ψυχολογικά και τους θέλουμε δίπλα μας. Στόχος ποιος είναι για τη φετινή χρονιά? Μια θέση ψηλότερα από την περσινή? Νομίζω ότι πρέπει να θέσουμε υψηλότερο στόχο σε αυτό που κάναμε πέρσι. Η ομάδα αξίζει να βρίσκεται πιο ψηλά από αυτό που τερμάτισε. Από εκεί πέρα όμως, εμείς θα κοιτάμε παιχνίδι με παιχνίδι το πώς θα το κερδίσουμε και το πώς θα γινόμαστε καλύτεροι. Νομίζω ότι αυτό θα βγει μέσα στη χρονιά και να μην κοιτάμε από τώρα το να βγούμε πέμπτη ή τέταρτη ή οτιδήποτε άλλο. Να κοιτάμε παιχνίδι με παιχνίδι και σίγουρα ο στόχος θα επιτευχθεί. Άκη, τα φαβορί είναι 2-3 και από εκεί και κάτω θα γίνει μάχη? Τα φαβορί είναι, όπως το είπες, 2 το πολύ 3 και από εκεί και πέρα πιστεύω όλες οι ομάδες είναι εισάξιες. Δηλαδή είναι θέμα ποιος θέλει και ποιος θα έχει τη δύναμη να τους ακολουθήσει στην τετράδα, πεντάδα και όλες τις ομάδες. Και επειδή δίπλα μας έχουμε το βαρύτιμο τρόπο, θα έρθει η στιγμή που θα σηκώσετε κι εσείς σαν παίκτες ένα τέτοιο? Σίγουρα όλοι το θέλουμε αυτό εδώ, να γίνει, να σηκώσουμε ένα πρωτάθλημα ή ένα κύπελο. Μας στεναχωρεί το γεγονός που δεν συμμετέχουμε στο κύπελο, αλλά συνεχίζουμε πάνω σε αυτό. Μας κάνει πιστεύω, να είμαστε πιο δυνατοί και να πεισμώσουμε περισσότερο, ώστε
τη φορά που θα συμμετέχουμε να διεκδικήσουμε κάτι καλό και όχι απλά μια συμμετοχή σε έναν αγώνα κυπέλλου. Ή και ακόμα και για το πρωτάθλημα. Μας πεισμώνει και όπως είπαμε, επειδή είμαστε μια παρέα και εκκλησιώτες, αυτό θέλουμε να μας ωφελήσει και στα επόμενα χρόνια να κατακτήσουμε ένα κύπελλο, ένα πρωτάθλημα. Σίγουρα λείπει κάτι τέτοιο τα τελευταία χρόνια. Νομίζω ότι έχουμε κάνει καλές πορείες στο κύπελλο και όσα χρόνια είμαστε και εγώ και ο Άκης στην ομάδα. Έχουμε δείξει ότι όποτε η ομάδα συμμετέχει στο κύπελλο, ακόμα και τη χρονιά που ήμασταν Α2, η ομάδα πάλεψε με τα βρυλίσια να συμμετάσχει στο τέτοιο, στο Final Four. Από εκεί πέρα εντάξει. Είναι θέμα της ομάδας που θα συμμετέχει. Εμείς απλά δίνουμε το 100% στις διοργανώσεις που λαμβάνουμε και από εκεί πέρα θα έρθει αυτό κάποια στιγμή με τον χρόνο. Ωραία. Ευχαριστούμε τον Άκη Κύπρο και τον Στέλιο τον Δημάκη για αυτή την πρώτη συνέντευξη για τη σελίδα του Γκάς Κρικής. Την επόμενη εβδομάδα, θυμίζω, το Σάββατο ο Γκάς Κρικής κάνει πρεμιέρα στην Αθήνα με τον Πανελλήνιο. Ευχόμαστε μέσα από την καρδιά μας να πάρει τη νίκη και το διπλό.